Ένα μάτς με όχι απλά συγκλονιστικό, νομίζω στα όρια του χιτσκοκικού πλέον, φινάλε, με την ΑΕΚ να ισοφαρίζεται στο 75 και στο 84 να ξαναπαίρνει προβάδισμα. Δείτε τη φάση, οι Βαριώτες δεν καταφέρουν να απομακρύνουν την μπάλα, ο Κορδέρο σουτάρει με δύναμη, ο Κατίδης βάζει το πόδι του, αλλάζει την πορεία της μπάλας, ο Λόπες δεν μπορεί να αντιδράσει, 2-1 η ΑΕΚ με τον γκολ του Κατίδη. Και εδώ ο Καραϊτζίδης σηκώνει αμέσως τον Μοκάκε για να το βάλει στη θέση του Καλογέρη για τα τελευταία λεπτά. Εσείς βλέπετε πάντα τους πανηγυρισμούς των παικτών και βεβαίως και του Λίνε. Τελευταίο 5 λεπτό στο μάτς. Είναι το αν θα μπορέσει να νικήσει ή όχι. Βλέπουμε ξανά τη φάση του γκολ. Τον Κορδέρο να σουτάρει δυνατά. Τον Κατίδη να βάζει το πόδι του.